Γεια σας, είμαι ο Ηλίας Τράμιλος και σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο με το παιχνίδι Subway Surfers. Δείτε. Τώρα ξεκινάω να παίζω. Τρέχω, πηδάω και τρίβω. Είδα κάποια κόλπα που μπορείτε να κάνετε. Περιμένετε ακόμα γιατί δεν τα έχω βρει. Προχωράω, πηδάω και παίρνω τα λεφτά. Πηδάω. Και να ξέρετε, πολύ καλό είναι να πάρουμε τους μαγνήτες και αυτά τα μυστικά ερωτηματικά που μας δίνουν πολλά δώρα. Δείτε πως ψηλά πηδάω. Βλέπατε πριν. Έπρεπε όμως να κάνω αυτό το πράγμα. Δεν πειράζει, τέλος πάντων. Πηδάω πολύ γρήγορα, πρέπει να πονάμε το δάχτυλο. Μπαμ. Δεν χτύπησα, τέλος πάντων δεν πειράζει. Συνεχίζω όμως το παιχνίδι. Πέτωσα ένα save me για να μην ξαναπαίζω συνεχώς. Λίγο κολλάει το κινητό μου τώρα. Τέλος πάντων, να ξαναπαίξουμε άλλη μία. Θα παίξω συνολικά 3 φορές. Αυτή και άλλη μία. Τρέχω τώρα, σκύβω, περπατάω. Εδώ είναι κόλπο όταν έχει εδώ να πηδήξεις και να πας πάνω από την κορυφή και να περπατήσεις. Παίρνω εδώ το γράμμα, άλλο ένα γράμμα και θα σχηματίσω τη λέξη goal. Κάτι έχει στο κινητό μου σήμερα. Τέλος πάντων, να συνεχίσω. Τελευταίο παιχνίδι για σήμερα και θα βγάλω και ένα βίντεο άλλη φορά. Τρέχω, πήρα τη λέξη και πήρα ένα κουτί που ξέρετε μου δίνει πολλά δώρα όσοι το παίζετε το Subway Surfers. Αν δεν το παίζετε το μαθαίνετε. Τρέχω, πηδάω, σκύβω, παίρνω αυτά είναι πολύ σημαντικά γιατί σου δίνουν αυτά, παίρνεις μαγνήτες που οι μαγνήτες σε βοηθάνε πολύ να παίρνεις χρήματα. Και αυτά εδώ, για αυτά που σας έλεγα πριν τα ερωτηματικά, έχασα. Ήταν η τελευταία μου φορά, ανοίγω και το κουτί τώρα. Δεν χρειάζεται να κάνω double up. Ωραία, αυτό ήταν το βίντεο μου. Ευχαριστώ πολύ. Κάντε μου ένα like και ένα subscribe. Γεια σας.